Καλησπέρα παιδιά. Έχουμε κάτι καινούριο να τρέχει εδώ πέρα, κάτι ωραίο. Από Πρόζης. Για να δούμε μαζί τι έχουμε εδώ. Πιζάλευρο. Μπισκοτάκι εννοείται. Χωρίς πρόσθετα ζάχαρα παιδιά. Χωρίς λιπαρά. Σε λίγα δευτερόλεπτα έτοιμο να το φάτε. Μπορείτε να το συνδυάσετε με κάποια φρούτα, φυστικό βούτυρο, πρωτεϊνούλα μέσα, θα γίνει λουκουμάκι. Πάμε στο επόμενο. Αυτό το περίμενα πως και πως να το δοκιμάσω. Λοιπόν, φυστικό βούτυρο με πρωτεϊνούλα μέσα, μαζί με whey, χωρίς πρόσθετα σάκαρα. Σημαντικό. Πού να το βάλετε? Στα σμούθι. Μπαρούλες αν φτιάχνετε, pancake και πολλά περισσότερα. Επειδή είμαι πολύ λιγουπούδης γενικά, πρέπει να δοκιμάσω ένα τρομερό φυστικό βούτυρο φαντάζομαι, με λευκή σοκολάτα μέσα. Θα το μάθουμε μαζί. Περιμένετε εντυπώσεις. Way on the go. Κουβαλάς παντού, να εξυπηρετηθείς. Εννοείται πήραμε να δοκιμάσουμε H2O με καφεΐνη και βιταμινούλες. Μπορούμε να το πιούμε μέσα στην προπόνηση, να είμαστε perfect ή και νωρίτερα από την προπόνηση. Και φυσικά μονόκυλη πρωτεϊνούλα, brownie πήρα. Κάτι μου λέει θα είναι πολύ δυνατή. Παιδιά, πολύ καλή. Καθαρή πρωτεϊνούλα, isolate, 88% παρακαλώ Γρήγορα απορρόφηση, με όλα τα απαραίτητα αμινοξέα μέσα. Είμαστε τούμπανοι, μετά από μια δυνατή προπονησούλα, ακριβώς ό,τι θέλουμε. Και τι πραγματικά περίμενα πως και πως στην παραγγελία. Μπλουζάκι. Το περίμενα πως και πως αυτό. Για να το δούμε. Δείτε τι ωραία πακεταρισμένα. Προσεγμένο. Ωραία φίλε. Πολύ γαμάτο. Εννοείται oversized, να είμαστε άνετα στην προπονησούλα. Και με τρομερό λόγο παρακαλώ. Repeat and repeat. Για δυνατές προπονήσεις. Πώς μπορείτε τώρα να με βοηθήσετε και εσείς σε μένα και να βοηθήσω κι εγώ εσάς. Στο προφίλ μου, για όλα αυτά τα υπέροχα πραγματάκια, θα βρείτε ένα ειδικό link κάτω από το όνομά μου στο Insta. Ok? Μπαίνετε μέσα από εκεί πέρα. Μέχρι 6 του μήνα τρέχει ένας κωδικός που θα σας γράψω από κάτω. 19 years. Καλή εκπτωσούλα σας περιμένει εκεί πέρα. Ό,τι θέλετε εξειδικευμένα με ρωτάτε. Το βλέπουμε μαζί. Σας στέλνω ποιο προϊόν θα σας πρότεινα εγώ. Και είμαστε τζάμι. Στα επόμενα βιντεάκια περιμένετε εντυπώσεις από όλα. Θα τα δοκιμάσουμε παρέα. Πάμε να δούμε.